Η σημερινή παρουσίαση αφορά τις απλές μηχανές στο μάθημα αντοχής υλικών Β' επαγγελματικού λυκείου. Συγκεκριμένα, θα μιλήσουμε για την έννοια του έργου, τον ορισμό των μηχανών μαζί με τη χρησιμότητά τους και μερικά βασικά είδη μηχανών και τέλος για τη μετάδοση της περιστροφικής κίνησης. Είναι σημαντικό πριν ασχοληθούμε με τις μηχανές να έχουμε κατανοήσει τι σημαίνει έργο δύναμης. Το έργο W εκφράζει την ποσότητα της ενέργειας που παράγεται ή που καταναλώνεται από ένα σώμα, καθώς η κινητική του ενέργεια αλλάζει. Ισούται με το γινόμενο της δύναμης F που ασκείται επί τη μετατόπιση ΔΧ του σημείου εφαρμογής της και επί το συνημήτωνο της γωνίας φ που σχηματίζει η δύναμη με τη μετατόπιση. Μετριέται σε τζάουλ, το οποίο είναι ίσο με 1 νιούτον επί 1 μέτρο. Το έργο μπορεί να είναι καταναλυσκόμενο, όπως είναι το έργο της τριβής, δηλαδή να αντιτίθεται στην κίνηση του σώματος όπως φαίνεται και στην εικόνα, ή μπορεί να είναι παραγόμενο, όπως στην προκειμένη περίπτωση το έργο της F, το οποίο πάει σύμφωνα με τη φορά της κίνησης. Τέλος, θα δούμε ότι το έργο στην περιστροφική κίνηση περιγράφεται με διαφορετικό τύπο και συγκεκριμένα, αν πάρουμε για παράδειγμα ένα βαρούλκο, θα εξηγήσουμε στη συνέχεια τι είναι, το έργο που παράγεται από τη δύναμη F μετά από μια περιστροφή θα είναι F2PR, ενώ για νη στροφές θα είναι F2PR επί νη ή διαφορετικά M με δίχτυ F επί θ, αφού Fr είναι η ροπή της δύναμης ως προς τον άξονα περιστροφής και 2πn είναι η γωνία θ που σαρώνει το στρόφαλο. Έχοντας τις απαραίτητες γνώσεις για το έργο, μπορούμε να μιλήσουμε πλέον και για τις μηχανές. Συγκεκριμένα, μηχανή θα λέμε κάθε διάταξη που μπορεί να μετατρέψει μία μορφή ενέργειας σε μία άλλη, ενώ απλή μηχανή θα λέμε τη διάταξη που μετασχηματίζει τη μηχανική ενέργεια σε μηχανικό έργο. Οι μηχανές γενικά δεν εξοικονομούν έργο, αλλά μπορούν να μεταβάλουν την ένταση και την κατεύθυνση κάποιας δύναμης. Πρώτη μηχανή που θα μελετήσουμε είναι ο μοχλός. Ο μοχλός αποτελείται από ένα άκαπτο σώμα και μπορεί να περιστρέφεται γύρω από το υπομόχλιο, το οποίο είναι ένας άξονας, υπό την επίδραση δύο δυνάμεων, εκ των οποίων η μία εφαρμόζεται σε σημείο α και η άλλη σε σημείο δ. Στα σχήματα εδώ απεικονίζονται τα τρία είδη των μοχλών. Στο μοχλό πρώτου είδους, το υπομόχλιο y βρίσκεται μεταξύ των σημείων εφαρμογής δ της δύναμης δ και α της αντίδρασης α. Στο μοχλό δεύτερου είδους, το σημείο εφαρμογής της αντίστασης α βρίσκεται μεταξύ του υπομοχλίου ψ ή y και του σημείου εφαρμογής δ, ενώ στο μοχλό τρίτου είδους, το σημείο εφαρμογής δ βρίσκεται μεταξύ του υπομοχλίου και του σημείου εφαρμογής α. Μια άλλη απλή μηχανή είναι το βαρούλκο, το οποίο είδαμε και προηγουμένως, με το οποίο ασκούνται ισχυρές ελκτικές δυνάμεις μέσω σχοινιών ή αλυσίδων. Χρησιμοποιούνται στα εργοτάξια και τον χειρισμό γερανών ή της άγκυρας στα πλοία, για τη λειτουργία των ασανσέρ και την ανύψωση φορτίων. Αν το βαρούλκο αποτελείται από ένα κύλινδρο ακτίνας R μικρό και μπορεί να περιστρέφεται σε έναν οριζόντιο άξονα, όπως φαίνεται και στη συγκεκριμένη εικόνα, τότε θα ισχύει ο εξής τύπος, που σημαίνει ότι η δύναμη που ισορροπεί το βάρος Β είναι τόσο μικρότερη όσο είναι η ακτίνα R μικρό του βαρούλκου και όσο μεγαλύτερο είναι το μήκος R κεφαλαίο του μοχλού του στροφάλου. Επόμενο έχουμε το κοχλία, ο οποίος χρησιμοποιείται σαν μέσο σύνδεσης, δηλαδή για να συνδέονται τεμάχια μηχανών μεταξύ τους, ή σαν μέσο κίνησης είτε μιας περιστροφικής κίνησης σε ευθύγραμμη, π.χ. ανυψωτικοί μηχανισμοί, είτε μιας περιστροφικής σε περιστροφική, π.χ. οδοντοτός τροχός με ατέρμονα κοχλία. Στο τελευταίο κομμάτι της παρουσίασης θα μελετήσουμε την μετάδοση της περιστροφικής κίνησης, στην οποία, όπως και στη μετάδοση οποιασδήποτε άλλης κίνησης, απαιτούνται δύο άξονες, ο κινητήριος, ο παρέχον την κίνηση, και ο κινούμενος άξονας, ο λαμβάνων την κίνηση, του οποίου οι στροφές είναι συνήθως λιγότερες από αυτές του κινητήριου. Ο κινητήριος άξονας ανήκει στο κινητήρα και ο κινούμενος ανήκει στο μηχανισμό της κίνησης. Η σχέση μετάδοσης ονομάζεται ο λόγος της περιστροφικής ταχύτητας νη2 του κινούμενου άξονα προς την περιστροφική ταχύτητα νη1 του κινητήριου άξονα και δίνεται από τον τύπο νη2 προς νη1 ή αλλιώς ω2 προς ω1, αν λάβουμε υπόψη ότι η γωνιακή ταχύτητα ω είναι ίση με 2π νη δια 60. Αυτή ήταν η σημερινή παρουσίαση. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση.